Στάθης Ψάλτης και της αγόρασε διαμέρισμα. Άστε, είδες. Να είναι καλά, να είναι καλά και να δω. Ελεύθερος με βραχιολάκι ο Παραολυμπιονίκης και φοβερές αντιδράσεις από το γνωστό μετρολόγο Τάσο Αρνιακό σχετικά με την πρόγνωση του καιρού του Πάσχα για τα μερομήνια. Έξαλλος ο γνωστός και καταξιωμένος μετεωρολόγος, χθες το βράδυ στο Δελτίο Ειδήσεων εξήγησε, σε αντιπαράθεση εξήγησε. Με τον άνκορμαν Νίκο Χατζηνικολάου. Τι είναι αυτά ρε εσύ Τάσο που διαβάζω. Καλημέρα Τάσο. Όχι, τα διάβασα από την πρώτη. Χρήστο, τα γράφει, δεν τα γράφει. Ορίστε. Διαβάζουμε. Καλημέρα Τάσο μου γλυκέ, καλημέρα αγόρι μου. Καλημέρα, να είστε καλά. Σ' άκουσα χθες όμως να μιλάς για τα μερομήνια που εντάξει, τα μερομήνια δεν μπορούν. Πώς μετράνε οι πρακτικοί μετεωρολόγοι αλήθεια τον καιρό, τι λένε? Τα μερομήνια. Ναι. Ξέρεις τι σημαίνει μερομήνια? Σύνθετη λέξη. Ημέρα και μήνας. Ποιος με... Κοιτάνε ποιες... τον καιρό της από την 1η Αυγούστου μέχρι τις 12 Αυγούστου και οι αλλαγές του καιρού της ημέρας μεταφράζεται σε αλλαγές του καιρού. Η 1η Αυγούστου στον Ιανουάριο, η 2 Αυγούστου στο Φεβρουάριο. Η 3 Αυγούστου δηλαδή κοιτάνε τον καιρό. 3 Αυγούστου, τι καιρό είχαμε, θυμάσαι? 3 Αυγούστου για να πούν πώς θα είναι ο Μάρτιος. Μάρτης. Η 4 Αυγούστου πώς θα είναι ο Απρίλης. Μήπως θυμάσαι πώς ήταν ο καιρός 3 Αυγούστου. Ναι, καλός ήταν. Πού να θυμάμαι, εγώ δεν τα παρακολουθώ αυτά. Ας τα αφήσω. Αλλά εν πάση περιπτώσει, ναι, αυτή είναι η λογική των μερομηνιών. Κοιτάνε τις πρώτες 12 ημέρες και βγάζουν για τους 12 μήνες του χρόνου. Μάλιστα. Νομίζω ότι... Οικονομία χρόνου κάνουν οι άνθρωποι. Αυτό του είδους η πρόγνωση και δεν μας αξίζει. Τώρα τα μερομήνια έγινε και με τα χρέη. Βλέπεις, ας πούμε, τι πληρώνεις το Γενάρη, τι πληρώνεις το Φλεβάρι, τι πληρώνεις το Μάρτι και ξέρεις για το 18. Το 19, το 20 και πάει λέγοντας. Σ' αφήνω με την πάγια.